Για όσους έχετε πρόβλημα εγγραφής στο Scratch, αφού συνδεθείτε, πάτε ρυθμίσεις λογαριασμού, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, προσέξτε αν έχετε εγγραφή με Gmail λογαριασμό. Εάν εδώ λέει School, θα βάλετε το password που χρησιμοποιήσετε για να μπείτε στο Scratch. Διαφορετικά, θα αλλάξετε το email address, θα βάλετε το email σας στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο, θα επιβεβαιώσετε τον κωδικό που βάλατε για να συνδεθείτε στο Scratch και θα κάνετε αλλαγή email. Αυτή είναι η νέα ηλεκτρονική διεύθυνση. Θα πάτε στο webmail, και θα επιβεβαιώσετε την εγγραφή. Μετά την αλλαγή του email μου, είχα το Gmail δηλωμένο στο Scratch, έβαλα το email που έχω στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο, μου έστειλε μήνυμα στο webmail για επιβεβαίωση της ηλεκτρονικής διεύθυνσης και με επιτυχία μπορώ να δημιουργήσω και να μοιραστώ. Όλο αυτό το κάναμε για να μπορέσουμε να μοιραζόμαστε τα έργα μας και να στέλνουμε τα αντίγραφα των υπερσυνδέσμων. Είμαστε έτοιμοι. Τώρα σε οποιαδήποτε νέα δημιουργία, αυτό που θα αποθηκεύσω με τον τίτλο που θέλω, μπορώ να το διαμοιραστώ. Αντιγράφω τον υπερσύνδεσμο και τον στέλνω όπου θέλω. Πώς έγινε αυτό? Θυμίζω από τις ρυθμίσεις λογαριασμού, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, δήλωσα το καινούριο μου email.